το συνεχίζουμε από εκεί ή ανοίγουμε κάτι από εδώ? Μπόμπο είναι από εδώ, ρε. Μια χαρά είναι. Κάνουμε λίγο βράση να κανεβαίνει. Τίποτα, όλη η ώρα είμαστε πάνω. Η οικογένεια είναι ένας οργανισμός μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα που κινητοποιεί νέους από 18 έως 30 ετών σκοπό να ασχοληθούν με την κλιματική αλλαγή και τη βιώσιμη ανάπτυξη σε τοπικές κοινωνίες, ενώ παράλληλα τους προσφέρει και μια επαγγελματική κατάρτιση. Είναι ένας οργανισμός καινοτόμος, ο οποίος λειτουργεί εκεί που συναντάται ο εθελοντισμός με την ανάπτυξη δεξιοτήτων. Ο σκοπός της είναι η αντιμετώπιση της ανεργίας στους νέους, η εξειδίκευση του νέου εργατικού δυναμικού της χώρας ώστε να ανταποκριθεί στις ανάγκες μιας πράσινης μετάβασης και η προώθηση της κλιματικής ατζέντας στην Ελλάδα. Βρίσκομαι εδώ πέρα, αυτή τη στιγμή είμαστε στο Μονοπάτι, στο δεύτερο πιλωτικό πρόγραμμα της οικογένειας και στόχος μας είναι η διάνοιξη μονοπατιών στην ορεινή Δωρίδα. Ένας από τους σκοπούς του οργανισμού αυτού είναι να διανοιχτούν πεζοπορικά μονοπάτια. Ουσιαστικά να καθαριστούν αυτά που προϋπήρχαν και έπειτα να να υπάρχει σηματοδότηση σε βασικά σημεία που χρειάζονται για να είναι ξεκάθαρο από τον περιπατητή. Είναι περιοχές όπου είναι κάπως δύσβατες, αλλά ανήκουν σε ορεινά χωριά, οπότε θα είναι σίγουρα θετικό για τον τόπο να υπάρχει να διανοιχτούν αυτά τα ορειβατικά μονοπάτια, τα πεζοπορικά. Παράλληλα γίνονται και οι μέρες επαγγελματικής κατάρτισης, όπου ερχόμαστε σε επαφή και με επαγγελματίες και με ειδικούς του χώρου σε σχέση με την βιώσιμη ανάπτυξη, με τον τουρισμό, τον οικοτουρισμό συγκεκριμένα. Οπότε και συζητάμε και γίνονται εισηγήσεις και μαθαίνουμε νέα πράγματα, αλληλεπιδρούμε και κρατάμε πολύ σημαντικά πράγματα σε σχέση με αυτό για το μέλλον. Εδώ πέρα έρχομαι σε επαφή περισσότερο με μια τοπική κοινότητα και ακούω περισσότερους προβληματισμούς σε πιο ζωντανή μετάδοση, να το πω. Νιώθω λίγο πιο ενεργός σε κάποια ζητήματα που είναι επίκαιρα και είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για εμένα να εξελίξω τον κλάδο του οικοτουρισμού. Έχω τελειώσει περιβαλλοντολόγος στο Μυτιλήνη, στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, και έτσι στην αναζήτησή μου να βρω κάτι πάνω στο αντικείμενό μου ανακάλυψα τον οργανισμό την οικογένεια. Και έτσι μου έδωσε μια ελπίδα στο ότι μπορώ να κάνω κάτι όμορφο και δημιουργικό για τον τόπο μου και ότι έχω την ελευθερία να δημιουργήσω και πράγματα εγώ από μόνη μου. Δηλαδή μου δίνουν αυτό το άνοιγμα, να πω την ιδέα μου και να βρούμε τρόπος να την υλοποιήσουμε και σε μένα και σε όλη την υπόλοιπη ομάδα.